Βρεθήκατε το Σάββατο στο Κολυμπάρι σε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνάντηση που αφορά ενεργειακούς συνεταιρισμούς. Καλά το έχω καταλάβει? Ναι, ως συνεπικεφαλής των Πράσινων Ελεκίευτων στο καινούργιο σχηματισμό στον χώρο της πολιτικής, οργανώσαμε μία σειρά επαφών και συναντήσεων με φορείς στην Κρήτη και κυρίως βέβαια στο Ηράκλειο και στα Χανιά. Μεταξύ άλλων βέβαια εγώ ήμουνα και στην ημερίδα που οργάνωσε η Ορθόδοξη Ακαδημία Κρήτης στο Κολυμπάρι το Σάββατο 1 Νοεμβρίου με το πολύ ενδιαφέρον νομίζω και πολύ σημαντικό θέμα ενεργειακό στην Κρήτη και οι δυνατότητες δημιουργίας ενεργειακού συνεταιρισμού έτσι ώστε να υπάρξει μια διαφορετική στρατηγική για το ενεργειακό θέμα και στην Κρήτη, αλλά φυσικά αυτό είναι κομμάτι ενός ευρύτερου προβληματισμού σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Πείτε μας ακριβώς αυτό, τι συνιστά μια αντιπρόταση στην μαζική πρόθεση εγκατάστασης βιομηχανικών υβριδικών σταθμών ανεμογεννητριών που έχουν αρχίσει να γίνονται απειλή και για την Κρήτη, όπως διαμορφώνονται? Κοιτάξτε, πρέπει να είμαστε, δηλαδή σήμερα έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα. Το πρόβλημα της κλιματικής αλλαγής. Η κλιματική αλλαγή είναι παρούσα, δεν είναι κάτι που θα βιώσουμε στο μέλλον. Είναι παρούσα με τις διάφορες εκφάνσεις της. Μεγαλύτερη συχνότητα και ένταση ακραίων καιρικών φαινομένων. Το βλέπουμε και στη δικιά μας κλιματική ζώνη, αλλά πρέπει να σας πω ότι ο ΙΕ εκτιμάει τα θύματα από την κλιματική αλλαγή σήμερα σε 350.000 το χρόνο. Μεγάλο οικονομικό κόστος, αύξηση του ύψους των ζημιών από φυσικές καταστροφές που συνδέονται και με την κλιματική αλλαγή, σε μια μεγάλη αύξηση των φυσικών καταστροφών. Σκέφτεται παράδειγμα γίνονται πλημμύρες, πλημμυρίζουν τα σπίτια, καταστρέφονται περιουσίες, πρέπει μετά και να αποκατασταθούν οι ζημιές, αλλά έχουν καταστραφεί και υποδομές. Είναι ανέτοιμες οι υποδομές μας, δεν είναι προσαρμοσμένες στην κλιματική αλλαγή. Ο κίνδυνος ανόδου στάθμης θάλασσας, ήδη υπάρχουν κράτη νησιωτικά στον Ειρηνικό που εγκαταλείπουν οι κάτοικοι τα νησιά τους και μετακομίσουν. Υπάρχει ένα μεγάλο θέμα με τους κλιματικούς πρόσφυγες και βέβαια η αλλαγή στα οικοσυστήματα και στον τρόπο ζωής που έχουμε οργανώσει εμείς οι άνθρωποι, οι ανθρώπινες κοινωνίες. Η κλιματική λοιπόν αλλαγή είναι εκεί. Δεν μπορούμε να την αγνοήσουμε. Τι μπορούμε να κάνουμε? Πρέπει να απεξαρτηθούμε από τα ορυκτά καύσιμα. Από το πετρέλαιο, από το λιγνίτη, από το κάρβουνο. Αυτό σε ένα μεγάλο βαθμό είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Γιατί αλλιώς η κλιματική αλλαγή θα είναι ανεξέλεγκτη. Τώρα μιλάμε για να κρατήσουμε την κλιματική αλλαγή σε ένα κάποιο επίπεδο ελεγχόμενο. Εάν δεν κάνουμε μέχρι το 2020, μέχρι το 2030, μέχρι το 2050 ό,τι πρέπει να κάνουμε, δεν θα μπορούμε πλέον στοιχειοδός να διατηρήσουμε την κλιματική αλλαγή σε ένα επίπεδο που δεν θα εξαφανίσει τον ανθρώπινο πολιτισμό. Απ' την άλλη υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα του πετρελαίου. Το πετρέλαιο είναι πηγή συγκρούσεων, δεν είναι πηγή ευημερίας. Πουθενά που υπάρχει πετρέλαιο δεν ευημερούν οι κοινωνίες. Μπορεί να ευημερούν ορισμένες μεγάλες βιομηχανίες, ορισμένες ελίτ, ορισμένοι πλούσιοι, αλλά το πετρέλαιο δεν δημιούργησε ευημερία για τις κοινωνίες. Στην Κρήτη τώρα και στα άλλα νησιά έχουμε πολύ ακριβή παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος από το πετρέλαιο. Αν, ας πούμε, παράδειγμα, πληρώνουν μέσα τους λογαριασμούς 200 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο στην Κρήτη για την παραγωγή ηλεκτρισμού, υπάρχουν άλλα 500 και εκατομμύρια τα οποία πρέπει να μοιραστούν στους Έλληνες. Φανταστείτε ότι κάθε χρόνο το επιπλέον κόστος της παραγωγής ενέργειας από πετρέλαιο στα νησιά είναι 1 δισεκατομμύριο. Δεν μπορούμε λοιπόν να αγνοήσουμε αυτό το μεγάλο πρόβλημα, κλιματική αλλαγή, οικονομική σπατάλη και ανισότητα και πίεση στους προϋπολογισμούς των οικοκυριών. Τι μπορούμε να κάνουμε? Να στραφούμε βέβαια σε ανώσιμες πηγές ενέργειας. Θα πει κανείς, αυτό είναι λύση? Είναι λύση άμα γίνουμε σωστό χωροταξικό σχεδιασμό με περιβαλλοντικές αποφάσεις και προσθέτουμε και εμείς ως πράσινη αλληλεγγύη, αλλά και πάρα πολλοί άνθρωποι σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο, αν αυτό γίνει μέσα από έναν τρόπο ώστε ο πλούτος από την ενέργεια να μοιράζεται στις τοπικές κοινωνίες και να μην φεύγει εκτός των τοπικών περιοχών. Αυτό μπορεί να γίνει κάλλιστα με ενεργειακούς συνεταιρισμούς ή με εταιρείες λαϊκής βάσης. Δηλαδή, αν παράγεται ένας πλούτος από ένα αιωλικό πάρκο
αυτός ο πλούτος, αν οι συμμέτοχοι σε αυτό το πάρκο είναι οι άνθρωποι που είναι στην περιοχή, στην ευρύτερη περιοχή, τότε αυτός ο πλούτος θα μείνει στην περιοχή και θα επενδύεται ξανά. Και θα έχουμε και μια σταθερότητα στις τιμές που πληρώνουν οι καταναλωτές, στις τιμές που πληρώνουν οι δραστηριότητες οικονομικές κλπ. Θα πει κανείς, μα έρχονται στην Κρήτη και όλες τις άδειες παίρνουν μεγάλες επιχειρήσεις, έτσι δεν θα λέγατε σαν αντίλογο? Ναι, κοιτάξτε να σας πω, το τοπίο στην Ελλάδα δεν είναι καλό, δεν είναι υγιές. Έχουμε μία ανισοκατανομή στις χρεώσεις, η ΔΕΗ έχει κάνει τεράστιες αυξήσεις. Έχουμε ρεκόρ αυξήσεων, 60% μέσα σε 3 χρόνια. Και μάλιστα δεν είναι το κόστος ενέργειας που έχει αυξηθεί, έχουν αυξηθεί οι χρεώσεις στα πέριξ του λογαριασμού, φόροι έμεση κτλ. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο, όταν ξεκίνησε ο κύριος Παπανδρέου την υπόθεση της πράσινης ανάπτυξης, που σε όλους άρεσε το άκουσμα αυτό, δόθηκε μία όθηση σε ιδιώτες, σε σπίτια αλλά και σε μικρούς επιχειρηματίες να εγκαταστήσουν φωτοβολταϊκά. Αποδείχθηκε ότι από όλο αυτό το παιχνίδι επωφελήθηκαν οι πολύ μεγάλες εξής 4-5 επιχειρήσεις και οι λοιποί είναι πια ζημιογόνοι. Θέλω να πω ότι κάθε τι που ξεκινά στην Ελλάδα, και αυτό είναι που μας ανησυχεί, ξεκινά και στη συνέχεια γίνεται αντικείμενο κερδοσκοπίας, μάλιστα κερδοσκοπίας μη ανταποδοτικής προς τα έσοδα του κράτους, από τους εξής 5 επιχειρηματίες που παίζουν στο μπλοκ. Καταρχήν να πούμε ότι σε ευρωπαϊκό επίπεδο τα πράγματα είναι διαφορετικά. Να δώσω μια εικόνα για να καταλάβετε. Στην Γερμανία η παραγωγή ενέργειας από τα ορυκτά καύσιμα, δηλαδή πετρέλαιο, κάρβουνο κλπ. Και από την πυρηνική ενέργεια, η παραγωγή λοιπόν ενέργειας από το παλιό μοντέλο ελέγχεται κατά 90% από 4 μόνο επιχειρήσεις. Δηλαδή το 90% της παραγωγής ενέργειας ελέγχεται από 4 επιχειρήσεις. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στις ανανεώσιμες μορφές ενέργειας. Επειδή τότε και οι πράσινοι που ήταν στην κυβέρνηση ψηφοδημοκράτες έκαναν ένα καλό νόμο, σήμερα το 93% της παραγωγής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές ανήκει σε πολίτες, σπίτια, πολυκατοικίες, σε ομίλους πολιτών, σε δημοτικές επιχειρήσεις, συνεταιρισμούς και μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Οι 4 μεγάλες επιχειρήσεις, συνολικά οι μεγάλες επιχειρήσεις, ελέγχουν μόνο το 7% της παραγωγής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές. Η λύση λοιπόν και στη δικιά μας χώρα δεν είναι να τα βάλουμε με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά να διεκδικήσουμε αλλαγές και πρακτικά, δημιουργώντας π.χ. συνεταιρισμούς σε τοπικό επίπεδο και νομοθετικά, έτσι ώστε οι επενδύσεις που θα γίνονται να γίνονται από τις τοπικές κοινωνίες, γενικά μέσα από τοπικά και συνεταιριστικά ή μικρομεσαία σχήματα, και έτσι τα ωφέλη θα είναι και για το περιβάλλον και για την κοινωνία και για την οικονομία πολλαπλά. Στην Ελλάδα, πράγματι όπως είπατε κι εσείς, υπάρχει αυτή η ικανότητα του πολιτικού συστήματος αλλά και γενικότερα των φορέων να καταστρέφουν καλές ιδέες, και απ' την άλλη πολλωνόμαστε σε ένα όχι το οποίο δεν έχει εναλλακτική λύση. Εμείς λοιπόν προτείνουμε εναλλακτική λύση. Εναλλακτική λύση, δηλαδή ούτε το πετρέλαιο να συνεχίζουμε να χρησιμοποιούμε που είναι δαπανηρό, μας καταστρέφει ως κοινωνίες, ως περιβάλλον, ούτε οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας να ελεγχθούν από λίγες μεγάλες επιχειρήσεις. Η λύση λοιπόν η εναλλακτική είναι ναι, να στραφούμε, να στηρίξουμε αυτή την ενεργειακή μετάβαση, και θα σας πω πολλές ιδέες οι οποίες είπα και εγώ και στην ημερίδα αλλά και συζήτησα με φορείς κάνοντας αυτές τις επαφές και ως επικεφαλής των Πράσινων και ως πρώην Ευρωβουλευτής των Πράσινων, με τον Περιφερειάρχη, με τους Δημάρχους Ηρακλείου και Χανίων, με το Πολυτεχνείο που επισκέφθηκαμε, συναντηθήκαμε με σχολεία, με ανθρώπους, ενεργούς πολίτες κτλ. Κοιτάξτε, παράδειγμα, όπως συζητάγαμε στο Κολυμπάρι με την πρωτοβουλία της Ορθόδοξης Ακαδημίας Κρήτης, ένας ενεργειακός συνεταιρισμός ή μια εταιρεία λαϊκής βάσης μπορεί να πάρει την άδεια ή μπορεί να αγοράσει ένα υπάρχον πάρκο ή περισσότερα. Μπορεί να βοηθήσει να συνεργαστούν μεταξύ τους άνθρωπους που έχουν κάνει επενδύσεις στα φωτοβολταϊκά. Στην Ελλάδα λειτουργούν πάρα πολύ ατομικά και δεν έχουμε μάθει να συνεργαζόμαστε. Μπορεί όμως ένας συνεταιρισμός, ο ίδιος ή κάποιος άλλος, να βοηθήσει να γίνουν παρεμβάσεις στον χώρο των σχολείων και να έχουν έσοδα τα σχολεία, έτσι ώστε να μπορούν να έχουν προγράμματα που θέλουν να αντιμετωπίσουν τα προβλήματά τους και να μειώσουν και την ενεργειακή σπατάλη. Υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα στην Ευρώπη όπου οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, οι μαθητές, ο Δήμος, οι γείτονες φτιάχνουν ενεργειακούς συνεταιρισμούς με πυρήνα, αν θέλετε, με κέντρο το σχολείο και αλλάζουν τη ζωή τους, αλλάζουν τα οικονομικά του σχολείου κτλ.
Ένα τρίτο επίπεδο είναι μέσα στον χώρο του Πολυτεχνείου. Το Πολυτεχνείο έχει κάνει μια πολύ σημαντική προσπάθεια να μειώσει τη σπατάλη και μεταξύ άλλων να μειώσει και τη σπατάλη ενέργειας. Φανταστείτε ότι από 4,5 εκατομμύρια που έπαιρνε επιδότηση πριν λίγα χρόνια, τώρα η επιδότηση είναι κάτω από 1,5 εκατομμύριο και από ό,τι φαίνεται ότι την επόμενη χρονιά θα είναι στο 1 εκατομμύριο. Όμως με προϋπολογισμό 1 εκατομμύριο, αν συνεχιστεί η σημερινή τάση, το 50% πηγαίνει στη ΔΕΗ για ηλεκτρισμό. Τι θα μένει για τους φοιτητές? Και πολύ σωστά το Πολυτεχνείο λοιπόν έχει πάρει την πρωτοβουλία να φτιάξει ένα πάρκο φωτοβολταϊκών ώστε να έχει έσοδα και ταυτόχρονα να μειώσει την εξάρτηση από το πετρέλαιο και να δώσει και την ευκαιρία στους φοιτητές να δουλέψουν, να εργαστούν. Όλα αυτά έχουν γίνει με ένα συμμετοχικό τρόπο και με τους φοιτητές και μεταξύ των διαφόρων τμήματων. Ακούγεται και εξαιρετικό και ενδιαφέρον, αλλά αυτό δεν προϋποθέτει, αν μου επιτρέπετε, έναν πολιτικό σχεδιασμό και από την πλευρά της κυβέρνησης. Θέλω να πω, αυτό δεν θα χρειαστεί να το χαρτογραφήσει ή να ενισχύσει την πρωτοβουλία μια υποτυπώδη χαρτογράφηση το αρμόδιο Υπουργείο? Κοιτάξτε, νόμοι υπάρχουν. Το χωροταξικό έκανε τώρα η Περιφέρεια πρόσφατα και μάλιστα νομίζω το Πολυτεχνείο την. Νόμοι υπάρχουν, αλλά υπάρχει και η ΡΑΕ. Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Τώρα, όλα αυτά που λέτε και σωστά τα λέτε, νομίζω ότι προϋποθέτουν μια ενεργή εμπλοκή της κοινωνίας. Δεν πρέπει να περιμένουμε πλέον όλα να γίνονται κεντρικά από τις κυβερνήσεις από τα πάνω, γιατί συνήθως οι αποφάσεις που λαμβάνονται δεν είναι και καλές. Και ειδικά στην Ελλάδα, νομίζω υπάρχει μια ικανότητα του πολιτικού συστήματος να καταστρέφει κάθε καλή ιδέα. Γι' αυτό, για να μπούμε σε ένα ευρύτερο θέμα, και εγώ ως συνεπικεφαλής στους Πράσινους Αλληλεγγύης, κάναμε όλες αυτές τις συναντήσεις στην Κρήτη, αλλά και σε όλες τις περιφέρειες που πηγαίνουμε σιγά σιγά, με μια βασική ιδέα. Αφού το πολιτικό σύστημα δεν είναι σε θέση να διαμορφώσει ένα εναλλακτικό σχέδιο για να βγούμε από την κρίση με ισορροπημένο τρόπο, η πρωτοβουλία πρέπει να περάσει στις κοινωνίες, δηλαδή στην κοινωνία των πολιτών, στους επαγγελματικούς κοινωνικούς φορείς και στην αυτοδιοίκηση. Δηλαδή αυτό το σχέδιο που λέτε εσείς να ξεκινήσει από τα κάτω. Δηλαδή υπάρχει ο περιφερειακός σχεδιασμός στην περιφέρεια και για τα ενεργειακά θέματα. Να δώσουμε έμφαση εκεί και να εμπλουτιστεί αυτός ο περιφερειακός σχεδιασμός και με δομές που θα υλοποιήσουν αυτόν τον περιφερειακό σχεδιασμό. Να μην λέμε απλώς ότι ο στόχος είναι ΑΠΕ, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, π.χ. 25%, αλλά λέμε ότι μεγάλο μέρος αυτής της παραγωγής ενέργειας θα γίνει από συνεταιρισμούς ενεργειακούς, από τοπικές κοινωνίες, από ομίλους πολιτών, και αυτό θα αλλάξει όλη τη συζήτηση και στην Κρήτη, νομίζω. Αυτός είναι ένας σωστός σχεδιασμός. Δεν είναι μόνο ο στόχος ο ποσοτικός, ο οικονομικός, είναι και ο κοινωνικός στόχος. Και εμείς λέμε τώρα είναι ευκαιρία τώρα να ανοίξει αυτή η συζήτηση. Είναι πολύ σημαντικό ότι η Ορθόδοξη Ακαδημία Κρήτης, το Πολυτεχνείο, οι Δήμοι, οι κοινωνικοί και επαγγελματικοί φορείς ήρθαν πάρα πολύ κοντά σε αυτή την μερίδα, και η δικιά μου προσωπική εμπειρία ότι είναι και μέσω των επαφών που κάναμε, υπάρχει πολύ μεγάλη διάθεση να μάθουμε, να συνεργαστούμε για να υπάρξουν εναλλακτικές λύσεις. Και νομίζω τώρα μπορεί να είναι μια λύση που να βοηθήσει και τις κοινωνίες και το πανεπιστήμιο και τους άνεργους. Να σου πω και ένα άλλο παράδειγμα που το είπα και στον Δήμαρχο Ηρακλείου, αλλά και στον Δήμαρχο Χανίων. Στην επόμενη προγραμματική περίοδο πρέπει να γίνουν ενεργειακές αναβαθμίσεις και στα σπίτια και στα σχολεία και σε γειτονιές ολόκληρες και να βελτιώσουμε και την οικονομική κατάσταση των νοικοκυριών και βέβαια τις περιβαλλοντικές επιδόσεις. Αυτό θα μπορούσε κάλλιστα να γίνει μέσα από τη δημιουργία συνεταιρισμών μεταξύ άνεργων, μηχανικών, αρχιτεκτόνων, οικοδόμων, επαγγελμάτων γύρω από την οικοδομή, κατοίκων που έχουν και δήμων, έτσι ώστε να γίνουν αυτές οι ενεργειακές αναβαθμίσεις με ένα σωστό οργανωμένο τρόπο, να μην γίνονται ατομικά ο καθένας μόνος του στο έλεος μιας τράπεζας ή των δυσκολιών που σημαίνει κάτι τέτοιο, αλλά με τρόπο οργανωμένο όπως γίνεται σε διάφορες άλλες χώρες. Πρέπει να μάθουμε ότι η συνεργασία είναι απαραίτητη σήμερα. Έχουμε ταλαιπωρηθεί από κακά παραδείγματα στο παρελθόν, αλλά δεν είναι η ιδέα της συνεργασίας που απέτυχε. Είναι ότι αφήσαμε αυτή την κατάσταση ανεξέλεγκτη, δημιουργήθηκαν πελατειακές σχέσεις, διαφθορά και δεν παρεμβήκαμε σωστά και εγκαίρως. Ενώ τώρα λοιπόν είναι ο καιρός να ξαναανακαλύψουμε, αν θέλετε, την συνεργασία, και είναι ο μόνος τρόπος μέσα από αλληλεγγύη και συνεργασία να επιβιώσουμε, και να την οργανώσουμε όμως με ένα σωστό τρόπο, να έχει έλεγχο, διαφάνεια, δημοκρατική λειτουργία. Είναι οι 7 σύγχρονες αρχές του σύγχρονου συνεταιριστικού κινήματος, που ήδη πλέον σε παγκόσμιο επίπεδο είναι κάτι που διεκδικείται από πάρα πολλούς ανθρώπους στην πράξη, όχι στα λόγια, στη θεωρία.